Έλα Δημήτρη. Έρχεσαι. Έλα, γιατί σου έχω νέα πικάντικα από χθες. Έλα, μην αργείς. Έλα, σε περιμένω, bye. Το ξέρω, έχεις δίκιο, sorry, άργησα. Άργησες πολύ. Τόση ώρα πέρα. Το ξέρω και... Να σου πω. Λέγε. Τι έγινε? Μπορείς να φανταστείς τι έγινε χθες από τη στιγμή που έφυγες. Για λέγε. Τις 3 η ώρα και ενώ είχαμε μείνει λίγα άτομα στο πάρτι. Να πω τίποτα. Το μπανάνα. Το λογική είναι ρε. Επιτέλους. Ευτυχώς. Λοιπόν, εχθές, λίγο μετά αφού έφυγες, δεν είχε περάσει κανένα μήνα. Μαλάκες! Εδώ είστε, εδώ αλλάζετε. Τι έγινε? Ωραία, πού είσαι ρε? Τι έγινε, Αγόρινα? Καλά, Καλά είσαι? πού είσαι Δημητράκο? Καλά είσαι? Καλά ρε φίλε, πρέπει να πάω κανένα μπισκότο να πάω ένα καφέ. Και εμείς εδώ τα λέμε τώρα. Σοβαρά. Μάλα, έλα ρε, κάτσε, έχω δώσει κράσατο. Κάτσε λίγο. Κάτσε να βγει κράσατο να τα πούμε. Τι κάνετε, πάρτε μπισκοτάκια άμα θέλετε, εδώ. Πώς είμαστε? Καλά, Πάρω εσύ. κάτι. Πώς θα πας? Καλά, πείτε μου τα νέα σας, κάτσε να σου πω, έχω αλλάξει 5 δουλειές από τότε που δουλεύαμε μαζί, δεν πάω να τι έχει γίνει, της πουτάνας. Έχω αλλάξει 5 δουλειές, 5 γκόμενες. Εγώ σε είχα αφήσει σε ένα συνεργείο αυτοκινήτου. Τι συνεργείο, αυτό ακόμα στο συνεργείο. Εδώ κοντεύω να ανοίξω δική μου επιχείρηση να πούμε. Δεν πάω, έχει γίνει χαμός, πρέπει να τα πούμε τώρα αναλυτικά, δεν θα σας πω να Για πες. Τέλος πάντων, ο μικρός είχε πάθει, είχε πέσει, έπαθε ατύχημα, πήγε στο νοσοκομείο, λέγανε είναι για κάταγμα, τελικά δεν ήταν κάταγμα. Πήγε η Μαρίκα να τον πάρει, μπλέχτηκαν τα πεθερικά, οι γιατροί, πέσαμε σε απεργία πάνω. Γάμισε τα, τι να σου πω τώρα. Από πού να ξεκινήσω? Ανάγκες, χάρηκα πολύ, πάτε. Εμείς και εμείς Χάρηκα πολύ. Επιτέλους, για δεύτερη φορά. Λέγε. Τουλάχιστον μας άφησε τα μπισκότα. Χθες που λες, λίγο αφού έχεις φύγει, κάτι στις 3-3.30, έγινε, δεν μπορείς να φανταστείς. Λέγε ρε. Τι είπατε ρε? Ρε, Τάσο! Πλάκα μου κάνεις. Σήκω πάνω ρε εσύ. Τάσο! Ρε εσύ! Ρε Τάσο! Ρε εσύ δεν είναι καλά αυτός. Παίρνω ένα ασθενοφόρο, Τάσο, κράτα γερά. Καλό. Και δεν σας είπα γιατί έγινε χθες. Τι πάθατε ρε μαλάκες?